Φίλοι μου, γεια σας. Κάνω αυτό το βιντεάκι και θα σας μιλήσω σήμερα για την Τουρκία. Με μια μικρή ανακεφαλαίωση απάνω στον Γκεμάλ. Για τον Γκεμάλ σας τα είχα πει όλα. Ήταν ένας ηγέτης για την Τουρκία. Ναι, μπορεί να κατέσφαξε εμάς τους Έλληνες. Πολλά αναχρονισμένα πράγματα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τα έδιωξε. Οι Τούρκοι επιτέλους απέκτησαν επίθετο. Γιατί δεν είχαν επίθετο, είχαν όνομα πατρόνυμο και μπερδευόντουσαν. Έβαλε το λατινικό αλφάβητο, τα έκανε όλα αυτά που έκανε, έφυγε νωρίς δυστυχώς για τους Τούρκους, δεν μπόρεσε να κάνει την Τουρκία καθαρά Ευρώπη. Μετά το θάνατο του Κεμάλ γίνανε κάποια κόμματα. Το κόμμα του Αντνάν Μεντερές κατέβηκε στις εκλογές και τις κέρδισε. Ο Αντνάν Μεντερές τι θετικά είχε? Ήταν υπέρ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Όταν ο Ατατούρκ και ο Ινονού ναι μεν ήτανε μεταρρυθμιστές σε σχέση με τον Σουλτάνο, αλλά ήτανε κάποιας κατευθυνόμενης από το κράτος οικονομία. Και πάντα η κατευθυνόμενη από το κράτος οικονομία δεν έχει τόσο καλά αποτελέσματα. Τι τον έφαγε τον Μεντερές? Γίνανε πολλά σκάνδαλα, κλέψανε πάρα πολλά λεφτά και δεν μπόρεσε να τους ελέγξει. Αυτή είναι η γνώμη μου. Γι' αυτό και έγινε το πραξικόπημα το 1959, το 1960 πότε έγινε, που τον καθαιρέσανε και μετά τον κρεμάσανε. Γίνανε πολλές οικονομικές ατασταλίες, ξόδεψε ασύστολα ποσά. Ναι μεν πολλά από τα ποσά πήγανε για την ενίσχυση των φτωχών, αλλά δυστυχώς ευστοχεύσαμε, κάπως έτσι πήγαινε η χώρα, έχανε την αξία της η τουρκική λίρα πάρα πολύ. Τώρα γιατί κάναν το πραξικόπημα οι στρατιωτικοί δεν μπορώ να το καταλάβω. Ο στρατηγός που ήταν ο Τζεμάλ Γκουρσέλ αποφάσισε ότι δεν του αρέσει η πολιτική του Μεντερές για κάποιους λόγους, ότι δεν πάει καλά οικονομικά, είχε το στρατό, πολύ αγαπητός από το στρατό και τον καθαίρεσε. Επί Γκουρσέλ δεν γίνανε και πολλές, δεν έγινε και τίποτα. Ήταν κάποια μεγαλομανία, ήταν γέρος, πήγε να φτιάξει το πρώτο τουρκικό αυτοκίνητο που θυμίζει το Ford Zephyr πάρα πολύ άμα το δείτε. Πήγε λέει 100 μέτρα, τελικά δεν κατάφερε να βγει στην παραγωγή, γίνανε 4 κομμάτια. Το ένα είναι στο Εσκίσεχήρ, σαν μουσείο το έχουνε. Θα το δείτε, Ford Zephyr θυμίζει πάρα πολύ, εγώ που το είδα από πρώτης όψεως. Νομίζω και ο κινητήρας Ford θα ήταν. Μετά η Τουρκία είχε κάποιες ταραχές θα έλεγα, αστάθειες. Τελικά ήρθε και πήγε στην εξουσία ο στρατηγός ο Κενάν Ευρέν. Που είχε πριν τον Ευρέν μέσα στην κυβέρνηση ήταν ο Τουργκούτ Οζάλ. Μεγάλος ηγέτης και μεγάλος οικονομολόγος. Και το θετικό με τον Οζάλ δεν ευθύνεται για το αίμα των Ελλήνων. Ο Μεντερές ευθύνεται για τα Σεπτεμβριανά. Τώρα αυτό που λέει δεν τα ήξερα. Πώς είσαι πρωθυπουργός, πρόεδρος και δεν τα ξέρεις? Δεν ξέρεις τι γίνεται, ότι όχλος πάει και καίει και σπάει καταστήματα? Επίσης ευθύνεται ο Μεντερές για τη δολοφονία Ελλήνων προσκόπων το 1919. Οπότε δεν είναι και τόσο καθαρός. Ο Οζάλ ήταν ο καθαρά τεχνοκράτης που ήρθε. Και αυτός ήθελε ιδιωτική πρωτοβουλία, έβαλε τις βάσεις για τη σύγχρονη οικονομία ο Τουργκούτ Οζάλ. Και μετά από αυτά που γίναν το 1987, θα θυμόνται οι παλιότεροι, εγώ τα θυμάμαι, ήμουνα μικρός, που παραλίγο να έχουμε πόλεμο με την Τουρκία, κατάλαβε ότι ο Παπαντρέου δεν θα κάνει πίσω. Και προσπάθησε να αναπτυχθεί προς Ανατολάς. Πήγε στις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Στήριξε το Αζερμπαϊτζάν στο πόλεμο με την Αρμενία, έκλεισε τα σύνορα με την Αρμενία, στήριξε το Ουσμπεκιστάν, όλους τους τουρκόφωνους εκεί. Τώρα τι τέλος είχε? Λέει πέθανε, τον δηλητηριάσανε. Αφού βρήκανε, όταν έγινε η εκταφή, μετά από κάποια χρόνια που το ζήτησε η χείρα του, βρήκανε DDT, βρήκανε Αμερικάνιο, Πολώνιο, βρήκανε 5 στοιχεία.
Δεν μπορεί ξαφνικά πήγε και πέθανε 65 χρονών άνθρωπος, αισθάνθηκε λέει άσχημα. Έγινε αυτό στο Αζερμπαϊτζάν. Τώρα γιατί έγινε? Υπάρχουν πολλές εκδοχές. Εγώ δεν πιστεύω την εκδοχή ότι τον δηλητηρίασαν οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες, γιατί είχε λέει συμφωνήσει με τους Κούρδους. Μου φαίνεται λίγο τραβηγμένο. Γιατί, τι συμφέρον θα είχαν οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες να φάνε τον Οζάλ όταν αυτοί τον βάλανε, το βαθύ κράτος του στρατηγού που κατέλαβε την εξουσία του Κενάν Ευρέν, αυτό τον έβαλε στην εξουσία και κέρδισε τις πρώτες εκλογές ή μη ελεύθερες εκλογές που γίνανε. Μια άλλη εκδοχή είναι η πρώην Καγκεμπέ τότε, γιατί έμπαινε στα χωράφια του, στην πρώην Σοβιετική Ένωση έμπαινε η Τουρκία και το Αζερμπαϊτζάν το είχε πάρει υπό τον έλεγχό της στην πράξη. Άμα το Αζερμπαϊτζάν τώρα υπάρχει σαν κράτος, αυτό το χρωστάει στον Τουργκούτ Οζάλ. Άλλο αν δεν τον έχουν ήρωα. Κανονικά θα πρέπει να του έχουν ανδριάδα στον Μπακού του Τουργκούτ Οζάλ. Βοήθησε πάρα πολύ. Μια άλλη εκδοχή είναι η CIA. Έχει κάποια στοιχεία, ναι, μπορεί για να πάρει αυτή το Αζερμπαϊτζάν από τους Τούρκους. Και αυτό δεν το πολύ πιστεύω ότι έγινε. Γιατί να το δολοφονήσει, αφού ήταν στο ΝΑΤΟ, σύμμαχος, κατά του Χουσεΐν, δεν το πολύ πιστεύω. Μια άλλη εκδοχή είναι οι μυστικές υπηρεσίες τότε του Αζερμπαϊτζάν τον δηλητηριάσανε, που αυτό έχει βάση, γιατί ήταν πάνω από τον πρόεδρο. Αυτός έλεγε τα πάντα, αυτός άλλαζε κυβερνήσεις εκεί πέρα. Μήπως ο Αλίεφ δεν ξέρω, για να γίνει αυτός, γιατί τον ενοχλούσε ο Ζάλ, ήταν από πάνω του. Υπάρχουν πολλές εκδοχές. Πάντως ένα είναι σίγουρο, ότι ο Τουργκούτ Οζάλ, ένας που ήταν τεχνοκράτης, είχε δουλέψει και στη Διεθνή Τράπεζα, έβαλε τις βάσεις της σύγχρονης τουρκικής οικονομίας, που πάει να καταστρέψει τώρα αυτός ο νεο-Οθωμανός. Ήταν καθαρά τεχνοκράτης, θαύμαζε τον Αντνάν Μεντερές και πιστεύω έκανε πολύ καλό στην Τουρκία. Μακάρι να είχαμε κι εμείς τέτοιους πολιτικούς, οικονομολόγους, όχι αυτούς τους ηλιθίους που έχουμε, τον Παπανδρέου, τον Σαμαρά, τώρα θα έχουμε τον Τζίπρα στο μέλλον, δηλαδή από το κακό στο χειρότερο πάμε, δεν έχουμε ένα, να είχαμε ένα τέτοιο. Είχε πει κάποτε ο Τουργκούτ Οζάλ, εμείς λέει στην Τουρκία έχουμε 50 εκατομμύρια ζώα και 300-400 έξυπνους που είναι στη Βουλή και ελέγχουνε. Εσείς στην Ελλάδα έχετε λέει 10 εκατομμύρια έξυπνους και 300 ζώα που έχετε βάλει στη Βουλή για να κυβερνάνε. Αυτή είναι η διαφορά Ελλάδας-Τουρκίας. Τώρα τι θα έκανα στη θέση των Τούρκων, γιατί τους λέμε μπουνταλάδες, πώς δεν τους κόβει, σε τι δεν τους κόβει. Αναγνωρίστηκε η σφαγή των Αρμενίων, η σφαγή των Ποντίων, ναι έγινε σφαγή, ναι σκοτώσανε, ναι τους κάψανε, τους γδάρανε, παραδέξου το. Δηλαδή τι, κρυβόμαστε πίσω από το δαχτυλάκι σαν τη στουρθοκάμιλο. Δηλαδή ότι δεν έγινε, δεν σφάξανε κανέναν. Ας το παραδεχόντουσαν, να ζητάγανε μια συγγνώμη. Αυτό επιβαρύνει τη θέση τους ότι δεν το παραδέχονται. Τι θα μπορούσαν όμως αν ήταν έξυπνοι να μας κάνουνε? Να απαιτήσουν να αναγνωριστεί ταυτόχρονα η σφαγή της Τριπολιτσάς που σκοτώσαμε 35.000 Τούρκους, χώρια τους Εβραίους και του Ναυπλίου. Αυτό θα έκανα εγώ στη θέση τους. Θα έλεγα αποδέχομαι αυτές τις σφαγές, ζητάω συγγνώμη για αυτά τα εγκλήματα. Ναι τα κάνανε, εμείς τότε δεν ζούσαμε θα πούνε, οι προ παππούδες μας ήτανε, αλλά οι Έλληνες μας φάξανε στην Τριπολίτσα 35.000, μας φάξανε στο Ναύπλιο, κάνανε εγκλήματα στη Μικρά Ασία τα έτη 19-22 και απαιτούμε και εμείς να αναγνωριστούν η γενοκτονία των Τούρκων. Και δεν θα μπορούσαμε να τους πούμε και τίποτα. Τι να τους πούμε, ότι δεν σφάξαμε εμείς, σφάξατε μόνο εσείς? Άμα απορώ, δεν τους κόβει ένας να βρεθεί έξυπνος να κάνει αυτή την κίνηση? Ενώ είναι τόσο έξυπνοι στην οικονομία, έχουν μια χώρα με πολύ χαμηλό βιωτικό επίπεδο και κοιτάξτε πόσο μπροστά πηγαίνει αυτή η χώρα. Ενώ εμείς, μια χώρα έξυπνων, έχουμε καταντήσει πυρφόροι, έλεος πια δηλαδή, τι να πω. Γιατί να μην έχουμε τους πολιτικούς της Τουρκίας, αυτό αναρωτιέμαι κι εγώ συνέχεια.
Τώρα σχετικά με το μέλλον της Τουρκίας, τι προβλέπω? Δεν βλέπω να είναι καλό. Ήδη έχει αρχίσει να έχει ύφεση. Ο Ερντογάν τους την μπαίνει πολύ στους Αμερικάνους και όταν κάποιος την μπαίνει στους Αμερικάνους, οι Αμερικάνοι τον εκδικούνται. Και δεν ξέρω αν θα τον ανατρέψουν, αν θα κάνουν κουρδικό κράτος, θα πάρουν περιοχές. Πιστεύω ότι η καλύτερη κυβέρνηση για την Τουρκία θα ήταν ένας οικονομολόγος του τύπου του Τουργκούτ Οσάλ για να πάνε μπροστά. Οικονομολόγος τεχνοκράτης, αυτό πιστεύω, και όχι κάποιος λαϊκιστής νεοοθωμανός. Δεν πιστεύω ότι είναι ό,τι καλύτερο για αυτούς. Αυτή είναι η γνώμη μου. Α δούμε τι θα γίνει στο μέλλον σχετικά. Αυτά είχα να σας πω σχετικά με τη γείτονα χώρα. Διαβάστε την ιστορία της τη νεότερη, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον η ιστορία της, την έχω μελετήσει πάρα πολύ γιατί με ενδιαφέρει. Δεν έχει τόσα κοινά με εμάς, είναι εντελώς διαφορετική η χώρα και ο πληθυσμός της και το επίπεδό της και όλα, αλλά έχουν έξυπνους πολιτικούς που μακάρι να είχαμε κι εμείς μερικούς ηγέτες σαν και τους δικούς τους και όχι τα ζώα που έχουμε.